Στα μπούρια λίγο κάνε, ρε. Στα μπούρια κάνε λίγο. Θα αρπάξει τώρα και... Καλά είναι ρε, καλά είναι, να ψηθεί, τι θα κάνει. Τι έγινε ρε. Τι όχρε. Τι το κόψες ρε φίλε. Α, παίρνεις ρε, να ξέρεις. Από τη χελώνα μας. Ποια χελώνα, τη χελώνα, την πήρα μαζί μου, το ξέρεις ότι χρόνο τα λεφτά στη ΔΕΗ. Εντάξει ρε φίλε. Κάτσε, θα σου πω τώρα εγώ εσένα. Περίμενε ρε φίλε, περίμενε. Άντε ρε, φανατίστε με. Άντε ρε, φανατίστε με. Άντε ρε από εκεί. Ρε φίλε. Άιντε γεια μας ρε. Γεια μας αλάνια. Πράσινη. Γεια το γεια θα αρπάξει ρε. Πράσινη, πια Άμστερνταμ. Χαίρετε! Γεια. Τι κάνετε εδώ? Ψήνουμε τη φλίζε. Ένσημα έχετε? Όχι, άνεργος είμαι. Το ξέρετε ότι υπάρχει πρόστιμο, αν δεν είστε δηλωμένος. 10.500. 10.500. 10.500. Για άκουνα το κεφάλι σου έτσι γκλουγκλου. 11. 11. Μάλιστα, 11 ή... Τι, ή... κάνα κομμάτι από τα αρνή. Κοίτα μαγκές ρε φίλε. Έλα ρε, κόψε, θα μας φτάσει ρε. 4 άτομα, κόψε τώρα. Τι θα κάνουμε, να φάμε πρόστιμο. Δώστε, Έχεις να 10.500. Δώσε μπουτ, στα πλευράκια μας. Ναι, σε καλή μεριά. Σε καλή μεριά. Κι άλλη φορά δεν θέλω τέτοια. Χαιρετισμούς στον Τζίπρα κουφάλες. Και του χρόνου. Καλό σας μεσημέρι. Επίσης. Αγαφάω από το πρωί δεν έχω φάει τίποτα. Τι κάνεις ρε εσύ χαμένε, Καλησπέρα. Γεια σας. Είμαστε από το υγειονομικό. Παιδιά, το αρνάκι ελληνικό είναι γιατί έχει βουλγάρικη σφραγίδα πάνω. Τι βουλγάρικη ρε φίλε, από το χωριό μου το πήρα. Από ποιο χωριό? Σαν τάσκι. Θα χρειαστεί να πάρουμε δείγμα για να το αναλύσουμε. Τι δείγμα ρε. Δεν θα σου κόψει μια πετσούλα. Κόψε μια πετσούλα. Παιδιά, δεν φτάνει πετσούλα. Θέλει μεγάλο κομμάτι γιατί έχουμε περάσει από πολλά Κατάλαβες, μικροσκόπια. Φτάνει αυτό. Καλό. Φτάνει, φτάνει. Έλα, καλή μεριά. Μάρια. Καλό Πάσχα. Γεια σας, καλό Πάσχα. Ναι. Καλή όρεξη. Μας ψάξατε. Παραγγείλουν κάτι σαντουίτς. Τσουρεκάκι. Όχι ρε τσουρέκι. Κάμε. Αυτό. Δεν θα μείνει. Θα μείνει. Καλά, πάει τσουρεκάκι να Θα πιάσει το μείνει, φιλέ. Χρειάζεται ολόκληρες 40 μέρες να Θέλει φάμε. κάρβουνα να πάμε. Θέλει κάρβουνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα παιδιά. Ζητώ έλεγχος για αποδείξεις. Να το. Αυτά πρέπει να είναι. μείνει κρέας. Καλώς τους. Γιάννη δες λίγο. Χρόνια πολλά ρε, Δον Κιχώτη. Τι πάνω στο Στο τραπέζι, ρε παπάσι φίλε, στο σπίτι μας Το ένα παπάσι. παράκι. Επειδή είμαστε στο σπίτι σου, τι είπα να Δεν πει. έχει σημασία αυτό. Γράφε, πες μου τι έχει πάνω το τραπέζι Γιάννη. Γράφε, Γιάννη. Ρετσίνα, 450, μπύρα, 500 ευρώ. το τσουρέκι, Το τσουρέκι το έφτιαξα εγώ, δεν το αγόρασα. Ακόμα χειρότερο δυστυχώς. 350, το κατσίκι, το κατσίκι 1500. Δεν είναι κατσίκι, αρνί είναι φίλε. Αρνί. Αρνί. 1800. Να είσαι καλά που μας βοηθάς κιόλας. μας δίνετε το καλύτερο κομμάτι και φεύγουμε. Τι να πληρώσουμε ρε φίλε. Μισό λεπτό λίγο. Κάτσε γιατί ξέρω και Όλα πολεμικές μαζί τέχνες μη σε κάνω και κούρο. τσιγάρα βλέπω 8.500 ευρώ. Έχει ανέβει φόρος η τσιγάρα. Ας δώσω ένα κομμάτι τα παιδιά να φύγουν. Με έχει πιάσει Ένα την κομμάτι παλιά. δεν έχει, όλο εκείνο το καλό έτσι. Όχι, όλο, όχι, Όλο. Κάτσε ρε φίλε, Ένα, 4 άτομα μας. Άστα ρε τα κοράκια ρε να φύγουν από εδώ. Όλο. Έλα, τελείωνε. Καλό είναι. Καλό είναι, μια χαρά. Ευχαριστούμε, Δεν καλό θα τα Πάσχα. καλό. Στο λαιμό να σε Γιάννη. κάνει. Κοράκια. Τι να γυρίσω ρε φίλε, τι να Όχι γυρίσω, γρήγορα, πω καλά να βουλιάζω. ρε φίλε. Τι να γυρίσω. Αναγούλα. Έλα, γίνω το εσύ. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σας. Τι είναι πάλι αυτές Τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε. Τι είναι αυτό? Σκύλος. Γάτα. Ασβός. Ηρωνεύεστε. Τι να κάνουμε. Ποιες είστε καταρχήν. Είμαστε από τη φιλοζωική. Δώστε λίγο μεσέρ να φάει. Έλα ναι. Α, να το. Μπράβο, να. Λουκουμάκι, λουκουμάκι. Συνεχίζετε όμως. Λίγο λατάκι, ρίγανε κάτι. Δώστε μας λίγο, σας παρακαλώ, ένα δείγμα. Αφάτε. Κρατάκι. Όχι, φυσικά. Θέλουμε να το βάλουμε στη θερμοκοιτίδα να δούμε αν μπορούμε να το σώσουμε. Τι να το σωστή. Ζωντανό. Μια χαρά είναι. Δες το μία, δες το. Τα ακούς. Να το. Αζόρ. Παρακαλώ, Έλα. κύριε. Άστο λίγο να ρίξει. Ακούει. Λοιπόν, Είναι για να υποεκπαίδευση. τελειώνουμε, Κάντε, Λουκά, στο χέρι, δώστε χέρι. Κάτσε. Θα ήθελα να μας πέσουν μηνύσεις. Μήνυση. Θα σε δαγκώσει, μην μιλάς άσχημα. Άστο, Θα άστο. σας κάνουμε Μήνυση λέει. μήνυση. Μήνυση λέει. Δώσε, Γρήγορα, δώσε. γρήγορα. Τι μήνυσε. Δώσε κομμάτι. Δώσε κομμάτι. Τώρα μας κάνουν πλακάνεις. Να δώσουμε κομμάτι. Να δούμε. Στα κομμάτια. Ορίστε. Διαφάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, παρακαλούμε. Καλό Πάσχα. Ναι. Άμα ζήσει, πάρε τηλέφωνο, Ναι, να Καλή το όρεξη, βαφτίσουμε. Μην καλή το όρεξη. το φέρετε άμα, να το βαφτίσουμε, ναι. Το λουρί να πάρετε, περιμένετε. Κάριες. Ας πω. Παραγγέλνουμε καπιτό γύρω. Και δεν παίρνουμε Εγώ λόγο. φορτώνω με αυτό. Ναι, κάτσε, δεν ξέρουμε αν θα μείνει φίλε. Γιατί Θα να μείνει, μην όλοι περάσανε. Τι πέρα, κάτσε, ήρθε. Πικά ήρθε. Φορεία ήρθε, φιλοζωική. Όλοι. ΔΕΗ. Τι τα Καλησπέρα, μελέτα κύριε. ρε που. Γεια σας. Είμαστε κλητήρες. Το οικόπεδο είναι υποθηκευμένο. Αποκλείεται. Το έγραψε η γιαγιά μας η Ρούλα στους 3 εξαδιαιρέτου. Η οποία έχει χρέη όμως. Την κολόγρια στα φρουτάκια, ρε φίλε. Στα φρουτάκια τα φαγε. Πρέπει να σηκωθείτε να φύγετε αμέσως. Κάνετε Κύριε, καταπάτηση ιδιωτικού χώρου. Μέρα που είναι ρε παιδιά. Ρε παιδιά, λίγο να σουβλήσουμε, να τελειώσουμε το τέτοιο να. Όχι, Εγώ δεν γίνεται, πλέον- πρέπει να φύγετε αμέσως. Να δώσουμε κεράσουμε λίγο κάτι. κρεατάκι να. Μέρα που είναι. Κάτι γίνεται. Κόψε ένα κομματάκι. τι να κόψω, ρε φίλε. Κόψε Πάρε- λίγο Πάρτε εδώ, το όλο. Όχι όλο, ένα κομματάκι. Όλο, κόψε. ρε φίλε, δεν θέλουμε, θα φάμε πίτα γύρω. Ορίστε.
Άντε. Να σε καλά, Ζορ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Σε καλή μεριά, Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα, Καλή πού? Ανάσταση. Καλό Πάσχα. Τι θα φάμε τώρα? Σκατόφατσες. Πίτα, γύρο, χοιρινό. Ναι, τζατζίκι, απ' όλα. Θες. Απ' όλα. Και ένα πίτα, γύρο, χοιρινό. Φίλε, οι απόκρες τελειώσανε. Είστε γκράχεν! Ναι. Χρωστάτε! Εμείς. Και τι θες να κάνουμε τώρα? Πλάκα μας κάνει. Πρέπει να πληρώσετε! Δεν υπάρχει μία. Πληρώσουμε, φίλε. Τι να σου δώσουμε? Να πληρώσουμε, τι θες. Θες κανένα γύρο? Παραγγέλνω. Αρνίν! Μας το πήραν τα αρνί. Αρνίν! Θες αυτό που έμεινε. Ναι. Έλα. Αυτά μείναν. Τσίμπατα. Άντε. Καλή όρεξη να έχετε. Βοήθειά σας. Τι είπες εσύ? Τυροσαλάτα? Τυροσαλάτα. Τυροσαλάτα απ' όλα. Ρε φίλε, ύψιλον γράφει, ας είναι. Άντε να πω εκεί. Γαμάτο! Γαμάτο! Οι ρόδες κρέμονται! Μάζεψτες, μαλάκα!